Τέταρτη Κυριακή 31 Μαρτίου πραγματοποιήθηκε στη Λευκάδα οι τακτικές συνεδριάσεις του Περιφερειακού Συμβουλίου με κυριότερα θέματα τα εξής: δεύτερη τροποποίηση ετήσιου προγράμματος δράσης έτους 2024 και τέταρτη αναμόρφωση προϋπολογισμού έτους 2024. Την έγκριση του προγράμματος επικοινωνιακής προβολής της Περιφέρειας Ιωνίων Ίσων για το ίδιο έτος, καθώς επίσης και εισήγηση σχετικά με την έγκριση για την πρόσληψη ανέργων μέσω προγράμματος για την απασχόληση ανέργων άνω της ηλικίας των 55 ετών για την ΠΕ Λευκάδα. Ορίστηκαν επίσης τα μέλη στο συντονιστικό όργανο του Γεωπάρκου Κεφαλονίας Ιθάκης. Εγκρίθηκε ομόφωνα η πρώτη ετήσια έκθεση Περιφερειακού Παρατηρητηρίου Κοινωνικής Ένταξης Περιφέρειας Ιωνίων Ίσων και εγκρίθηκαν οι πολιτιστικές και αθλητικές εκδηλώσεις ανά Περιφερειακή Ενότητα. Επίσης, συζητήθηκε εκτός ημερησίας διάταξης το οποίο εισήχθη από την Λαϊκή Συσπήρωση θέμα για τα προβλήματα του νοσοκομείου της Ζακύνθου και εκεί με την ευκαιρία της συζήτησης αυτής διατυπώθηκαν απόψεις γενικότερα για τα προβλήματα της υγείας της στην περιφέρεια και αποφασίστηκε ομόφωνα υπό τη μορφή ψηφίσματος το αίτημα για ένα σύγχρονο ποιοτικό σύστημα υγείας στα νησιά της περιφέρειας με επαρκώς στελεχωμένο προσωπικό. Τέλος, υπερψηφίστηκε ένα ψήφισμα σχετικά με το τέλος ανθεκτικότητας στην κλιματική κρίση, όπου θα εισπράτεται εκτός της περιφέρειας, με το οποίο το Περιφερειακό Συμβούλιο ζητάει να αποδίδεται κατά 75% στην περιφέρεια για την περαιτέρω δυναμική ανάπτυξή της.